Οι ζωές μας διαμορφώνονται από τις αποφάσεις μας. Οι περισσότερες έχουν μικρό αντίκτυπο. Κάποιες έχουν μεγάλο. Λίγες έχουν τη δύναμη να αλλάξουν τη ζωή μας για πάντα. Δεν αναγνωρίζουμε πάντα τη δύναμη αυτών των αποφάσεων σε κάθε στιγμή. Μόνο όταν κοιτάζουμε πίσω, μας εκπλήσει το πόσο έχουν αλλάξει τη ζωή μας. Σε ένα βλέμμα, μία ιδέα ή απλά βρίσκοντας το θάρρος να αναλάβουμε δράση. Αυτές οι αποφάσεις ζωής μας καθορίζουν. Καθορίζουν τον τρόπο που περνάμε τις μέρες μας. Πώς κερδίζουμε τα προστοζήν. Με ποιον επιλέγουμε να εργαστούμε. Παρατηρούμε άλλους ανθρώπους που έχουν περισσότερη ελευθερία, περισσότερο χρόνο, περισσότερο έλεγχο της ζωής τους και αναρωτιόμαστε, θα μπορούσα να είμαι εγώ, θα μπορούσα να αλλάξω τη ζωή μου, τη ζωή της οικογένειάς μου. Κάθε στιγμή προσφέρει νέες δυνατότητες. Κάθε απόφαση ανοίγει νέες ευκαιρίες. Όταν έχουμε ελπίδα και θάρρος στη ζωή μας. Όταν είμαστε ανοιχτοί στη δυνατότητα για ένα καλύτερο αύριο. Βλέπουμε πιο ξεκάθαρα. Έχουμε καλύτερη αντίληψη. Και πάλι μας εκπλήσει πώς μπορεί η ζωή μας να αλλάξει για πάντα. Σε μια στιγμή. Με μια μόνο απόφαση. Είστε έτοιμοι για μια αλλαγή? Είναι αυτή η δική σας στιγμή?